Αγαπούλα. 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 Πες στον προπονητή την Κυριακή θέλω να παίξω Αντωνίου. Το παιδί βγάζει μάτια. Αμόλα. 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 Πες του. Αμόλα. Ενώ είναι εδώ. Αμόλα. Αυτό είναι. Αμόλα. Πάμε, παιδιά. Πες του ότι το παιδί έχει σουτ που σκοτώνει. Αμόλα. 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 Είσαι εγώ εδώ. Αμόλα. Πες του ότι το παιδί Πες του ότι το παιδί οργώνει το γήπεδο. Πες του ότι το παιδί οργώνει το γήπεδο. Πες του ότι το... Πες του το ίδιο λέω και εγώ, αλλά είχα πει στο χέρι από την προηγούμενη λήψη. Την προηγούμενη λήψη. Πάμε. Σφέλτα. Ψηλά τα γόνατα. Έλα κάτω. Πάμε. Το σκεφτώ λίγο. Σε βλέπω. Το παιδί. Εδώ έτσι και κάνω αυτό. είναι ήχος. Το παιδί. Έκανα 2 παιχνίδια. Ποιο δεν έκανα. Πάμε παιδιά. Τρέχει. Πάμε μάγκες. 5-18. Πες του ότι με τον Αντωνίου μέσα δεν θα σταυρώσουμε νίκη. Το χρονόμετρο. Κάτι πατάω και βαρέ το λόγο. Μια μίγα. Μίγα. Φου. Στο σακάκι. Έτσι. Μίγα. Έτσι. Δεν περιμένω να πω κανένα. Άρα να κάνεις που είσαι κοιτά. Το πες. Κάνε και Έτσι αγαπούλα.